Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο από το κανάλι μας. Επανερχόμαστε με PC Build, ένα νέο PC Build βίντεο το οποίο θα βασιστεί στον Ryzen 7 3700X. Έχουμε ξαναφτιάξει στο παρελθόν παρόμοιο PC Build, πάνω δεξιά στις κάρτες μπορείτε να βρείτε το συγκεκριμένο βίντεο. Στο σημερινό όμως θα ανέβουμε και ένα σκαλοπάτι παραπάνω, δηλαδή θα γίνει λίγο πιο ισχυρό. Τα κομμάτια που θα βάλουμε έχουν κάποια κοινά σε σχέση με το περσινό, όμως θα έχουμε κάποια από τα εξαρτήματα, τέλος πάντων θα είναι ένα σκαλοπάτι παραπάνω. Να ξεκαθαρίσω και 2-3 πράγματα σε σχέση με τα PC Build αλλά και το συγκεκριμένο, το σημερινό. Να τονίσω ότι τα πράγματα τα οποία χρησιμοποιώ δεν είναι επιλογές δικές μου, είναι επιλογές των πελατών, των ατόμων για τα οποία προορίζονται τα PC Build. Εγώ απλά τα συγκεντρώνω, τα φέρνω εδώ πέρα, τα κάνω τη συναρμολόγηση και τα παραδίδω. Είναι για το κατάστημα τέλος πάντων που δουλεύω, απλά επί τη ευκαιρία τα φέρνω εγώ εδώ πέρα. Δεν κάνω εγώ την πώληση, οι πωλήσεις γίνονται κανονικά με παραστατικά και με τον νόμο. Δεύτερον, προφανώς κανένα PC Build από αυτά δεν είναι δικά μου, μακάρι να ήταν έτσι. Κάποια από τα εξαρτήματα μου τρέχουν τα σάλια τέλος πάντων εδώ που τα βλέπω. Και τρίτον, να πούμε για το χρόνο που γυρίζουμε το βίντεο. Το παρόν PC Build το γυρίζουμε αρχές Σεπτεμβρίου. Οι παραγγελίες βέβαια των πραγμάτων έχουν γίνει από τα μέσα Αυγούστου, με όλες τις καθυστερήσεις τέλος πάντων. Πήγε Σεπτέμβρης να τα παραλάβουμε, οπότε δεν είχαμε καθόλου υπόψη μας το λανσάρισμα των τιμών της 3000 σειρά των RTX. Όχι πως θα μπορούσαμε να πάμε τόσο ψηλά σε budget για να βάλουμε μια τέτοια κάρτα, απλά το αναφέρω για να μην μου το τονίσετε. Από εκεί και πέρα, οι επιλογές των εξαρτημάτων έχω χρησιμοποιήσει πράγματα, όχι αυτά τα οποία είναι τα πιο δημοφιλή ή αυτά που έχουν τα φωτάκια. Δεν έχουμε δώσει κανένα βάρος στην εμφάνιση. Μας ενδιαφέρει η ουσία. Δεν είμαι κολλημένος με μάρκες, δεν θα πω ότι θα φέρω μητρική τάδε γιατί η άλλη είναι μάπα. Αυτά δεν είναι για το συγκεκριμένο κανάλι. Εγώ χρησιμοποιώ πράγματα τα οποία τα έχω ξαναβάλει σε σύστημα. Θεωρώ ότι είναι ok για τη δουλειά που προορίζονται. Προτού όμως περάσουμε να δούμε τα πράγματά μας, βεβαιωθείτε ότι έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μας και έχετε ενεργοποιήσει και το καμπανάκι, καθώς με αυτόν τον τρόπο θα σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που θα φτιάχνουμε τέτοια βίντεο και όχι μόνο. Ας περάσουμε λοιπόν στα parts, στα κομμάτια τα οποία θα αποτελέσουν το ισχυρό αυτό workstation. Ryzen 7 3700X, δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις αυτός ο επεξεργαστής. Είναι ένας επεξεργαστής με 8 πυρήνες και 16 threads, ένας πανίσχυρος επεξεργαστής. Είναι, πιστεύω, στα λεφτά του δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι καλύτερο. Έχει σχετικά χαμηλή κατανάλωση, είναι στα 65W. Μας παρέχει και την ψύχτρα, αν και εμείς θα βάλουμε υδρόψυξη, θα το δούμε προς το τέλος. Το σύστημα, όπως είπαμε, προορίζεται για ένα ισχυρό workstation. Δεν έχει να φοβηθεί κάτι σε όποια απέτηση και αν θελήσει ο χρήστης να τον χρησιμοποιήσει. Και ο επεξεργαστής μας θα μπει σε μία μητρική από την ASRock V450M Pro 4. Τη συγκεκριμένη μητρική την έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ και στο περσινό σύστημα είχα χρησιμοποιήσει την V450, όχι την M, την Full ATX μητρική. Πολλοί, όπως το έχω ξαναπεί, δεν χωνεύουν την ASRock. Εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Έχει τα χαρακτηριστικά που θέλω και τα λεφτά της μας παρέχει αρκετά πράγματα. Έχει 2 M2 slots, έχει 4 υποδοχές για μνήμη, παίρνει κανονικά την 3000 σειρά και όπως έχει ανακοινώσει η AMD θα είναι και πλήρως συμβατή και με την 4000 σειρά. Έχει σχετικά χαμηλό κόστος, οπότε είναι μια καλή επιλογή ακόμα. Δεν έχει φωτάκια και τέτοια, δεν μας ενδιαφέρει όπως είπα στην αρχή. Υποστηρίζει βέβαια, έχει RGB headers και τέτοια. Εδώ να τονίσω ότι αναγράφει AMD Ryzen 3000 Desktop Ready. Δηλαδή ο συγκεκριμένος επεξεργαστής και οποιοσδήποτε επεξεργαστής της 3000 σειράς μπαίνει κανονικά και ξεκινάει ο υπολογιστής χωρίς να χρειάζεται κάποιο BIOS update. Τη συγκεκριμένη μητρική, όπως είπαμε, την έχω ξαναχρησιμοποιήσει και σε άλλα PC Build και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Είπαμε και τα λεφτά της είναι μια χαρά. Και οι μνήμες που θα έχουμε διαλέξει θα μπουν και όλα, δεν έχουμε κανένα θέμα. Και λέγοντας για μνήμες, θα χρησιμοποιήσουμε 32 GB, 2 ντυμάκια
των 16 GB στα 3200 MHz, είναι από την G-Skill, είναι η RIP JAWS, η V, το 5 τέλος πάντων. Αυτές είναι οι μνήμες μας και cache latency 16. Οπότε και με την επιλογή αυτή θα έχουμε τη δυνατότητα να βαθμίσουμε, αν θέλουμε στο μέλλον, να πάμε ακόμα και στα 64 GB. Στον ή στους αποθηκευτικούς χώρους δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις. NVMe, ο 970 OEO Plus από την Samsung είναι στα 500 GB. Αρκετός χώρος να φιλοξενήσουμε τα προγράμματά μας, παιχνίδια. Βέβαια, όπως είπαμε, ο συγκεκριμένος υπολογιστής δεν θα προορίζεται για παιχνίδια, θα είναι ένα ισχυρό workstation. Είναι PCI Express Gen 3x4. Θα μου πείτε βέβαια, διάλεξες τον Ryzen 7 3700 και δεν έβαλες μια πιο ακριβή μητρική που να υποστηρίζει και PCI Express 4. Είπαμε, έχουμε κρατήσει ως προς αυτό το κομμάτι σχετικά χαμηλά το κόστος. Οι μητρικές, η V550 και η X570 είναι σχετικά λίγο πιο υψηλό το κόστος, όπως επίσης και η NVMe, η M2 τέλος πάντων αποθηκευτική χώρη είναι λίγο πιο ακριβή τώρα, η Gen 4 τέλος πάντων. Βάλαμε NVMe. Η μητρική μας έχει δεύτερο slot για M2. Εμείς όμως διαλέξαμε ένα μηχανικό σκληρό δίσκο στα 3 TB. Είναι ο Toshiba, ο P300, η σειρά αυτή. Κάρτα γραφικών θα βάλουμε RTX 2060. 2060 είναι μια καλή επιλογή. Είναι έκδοση με 2 ανεμιστήρες από την Gigabyte. Είναι η overclocked version. Όλα αυτά θα τροφοδοτηθούν από τροφοδοτικό της Be Quiet, έχει πιστοποίηση 80 Plus Gold, είναι το Pure Power 11, είναι η έκδοση, όχι το Modular, είναι με το Full Cable, είναι όλα τα καλώδια, δηλαδή έχουμε όλη την πλεξούδα και όλα αυτά θα μπουν στο κουτί που έχω πίσω μου, είναι το Collington Stronghold, κουτί το οποίο το είχαμε δείξει σε προηγούμενο βίντεο πάνω δεξιά στις κάρτες. Μπορείτε να δείτε αναλυτικά το unbox και η παρουσίαση που είχαμε κάνει σε προηγούμενο βίντεο και όπως ανέφερα νωρίτερα, στο σημερινό μας PC build θα βάλουμε και υδρόψυξη. Θα βάλουμε μια υδρόψυξη από την Corsair, είναι η H45, νομίζω είναι η πιο οικονομική υδρόψυξη της Corsair. Έχει ένα φανάκι 12, είναι υπεραρκετό να καλύψουμε τα watt και τη θερμοκρασία που βγάζει ο Ryzen 7 ο 3700X. Θα τη χρησιμοποιήσω και θα τη βάλω στο σύστημα για να δείτε λίγο κάποιες ιδιαιτερότητες που έχει η συγκεκριμένη ψύχτρα, χωρίς να θεωρώ ότι είναι η καλύτερη επιλογή για αυτό το σύστημα. Όμως λόγω του χαμηλού της κόστους έχει γίνει η επιλογή για να μπει στο συγκεκριμένο σύστημα. Να ξανατονίσω, οι επιλογές των εξαρτημάτων δεν έχουν γίνει από εμένα, είναι παραγγελία, να το πω έτσι, του τελικού χρήστη. Πρωτού ξεκινήσουμε να επαναλάβω λίγο ως προς τα προϊόντα, είναι ότι το PC Build το φτιάχνουμε αρχές Σεπτεμβρίου. Κάτω στην περιγραφή, επαναλαμβάνω, σας έχω link για τα προϊόντα συγκεντρωτικά από το Best Price αλλά και για το κάθε ένα από το Scrooge. Μπορείτε να δείτε τιμές. Μπορεί να είδατε το thumbnail και να σας τράβηξε το μάτι ο τίτλος ότι είναι ένα workstation περίπου των 1.200 ευρώ plus. Οι τιμές αυτές αναφέρονται στη σημερινή μέρα που κάνουμε το γύρισμα του βίντεο, δηλαδή είπαμε αρχές Σεπτεμβρίου, έτσι. Οι τιμές αυτές εννοείται πως αλλάζουν. Οπότε ετοιμάζουμε το χώρο μας και ξεκινάμε. Και ξεκινάμε από μητρική και επεξεργαστή. Ανοίγουμε το καπάκι μας. Εδώ τώρα δεν χρειάζεται να πούμε και πολλά πράγματα, την έχουμε ξαναδείξει τη συγκεκριμένη μητρική. Όπως είπαμε, εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος, δεν έχω θέμα. Τώρα γενικότερα εγώ είμαι κατά το κάποιος να είναι fanboy οποιασδήποτε εταιρείας. Λοιπόν, εδώ είμαστε, εδώ έχουμε τη μητρική μας. Έχει εννοείται ψύχτρες εδώ στα VRM. Είπαμε έχει 4 θέσεις για μνήμη RAM. Μπορούμε να κάνουμε αναβάθμιση αργότερα. Το V450 το chipset είναι πλήρως συμβατό, εννοείται καλά με την 3000 σειρά, αλλά έχει ανακοινωθεί από την AMD ότι θα είναι συμβατό και με την 4000 σειρά τους Ryzen που περιμένουμε. Έχει και τις δύο θέσεις για M2, είναι σχετικά μικρή σε μέγεθος, δηλαδή τι άλλο. Έχει αρκετές θύρες και από πίσω, υποστηρίζει και USB 3.1 Gen 2. Αφαιρούμε αρχικά αυτά εδώ τα πλαστικά. Λοιπόν, εδώ το έχω πει σε όλα τα PC Build, πάρα πολύ μεγάλη προσοχή
στο πώς θα βάλουμε τον επεξεργαστή. Αν κάποιος νιώθει ότι δεν θα τα καταφέρει, ας ζητήσει τη βοήθεια κάποιου που γνωρίζει. Εδώ, κάτσε να το βρούμε, εδώ έχει το βελάκι, το οποίο βελάκι που έχει επεξεργαστής πρέπει να πάει στην πλευρά που είναι και στο socket εκεί πέρα. Λοιπόν, εδώ μπήκε, έχει μπει καλά, το πατάμε, κατεβάζουμε αυτό το μικρό, αυτό το έμβολο, όχι το έμβολο, το πραγματάκι εδώ πέρα. Μπήκε, τέλος. Θα βάλουμε και τον M2, τον NVMe, τον Samsung, τον 970, τον Evo Plus, τώρα που είναι αρχή. Διότι μετά που θα μπει εδώ πέρα το block από την ψύχτρα, την υδρόψυξη, δεν θα έχουμε και πολύ άνεση χώρου. Λοιπόν, εδώ είναι ο NVMe, κάτσε να τον ακουμπήσω εδώ για λίγο. Και να βρούμε και τις βιδούλες που μας τις δίνει η μητρική. Είναι αυτή εδώ η βιδούλα. Έχει και τον αποστάτη. Στις περισσότερες μητρικές είναι ήδη τοποθετημένο σε κάποια από τις θέσεις. Εάν δεν είναι, πρέπει να τσεκάρετε τις βιδούλες σας. Πρέπει οπωσδήποτε να μπει αυτό εδώ το stand-off, τέλος πάντων, για να μπει ακριβώς στο ύψος που πρέπει. Διότι χωρίς αυτό θα πάει πιο χαμηλά ο NVMe και υπάρχει κίνδυνος να γίνει ζημιά. Λοιπόν, μπήκε εκεί. Ωραία, μπήκε. Τέλος. Επειδή τώρα είμαι μόνος μου, δεν έχω αρκετό χώρο, θα προετοιμάσω πρώτα το κουτί, να το φέρω, να βάλω το τροφοδοτικό, να βάλω και τον μηχανικό δίσκο, έτσι ώστε μετά να βάλω και την υδρόψυξη πάνω εδώ στον επεξεργαστή και να τα βάλω και να γίνει μαζεμένη δουλειά. Να τονίσω ότι αυτό εδώ που βγάλαμε από τη μητρική, αυτά γενικότερα καλό θα είναι μαζί με τις υπόλοιπες βίδες που θα περισσέψουν να τα κρατάτε. Και φέρουμε αρχικά το τροφοδοτικό, όπως είπαμε νωρίτερα, 80 plus gold, 600W εννοείται πως είναι υπεραρκετά να καλύψουν και τον επεξεργαστή και τη μητρική και την κάρτα γραφικών. Είναι, είπαμε, η έκδοση, το full wired, έχει όλη την μπλεξούδα. Εντάξει, είναι λίγο πιο οικονομικό σε σχέση με το semi-modular, αλλά όπως είπαμε, εντάξει, δεν έχουμε κάποια διαφορά στην απόδοση, δεν είναι ότι χάνουμε κάτι, χάνουμε λίγο στο αισθητικό κομμάτι, αλλά όπως έχουμε δει το κουτί είναι αρκετά άνετο. Εντάξει, εδώ πέρα τώρα μας παρέχει κλασικά κάποια δεματικά και τις βιδούλες τις απαραίτητες. Εντάξει, το καλώδιο είναι έτσι κι αλλιώς. Τα καλώδια του τροφοδοτικού είναι μέσα σε αυτό το sleeve, αυτό το πλαστικό, το προστατευτικό, οπότε είναι λίγο πιο ανθεκτικά και λίγο πιο εμφανίσιμα, οπότε θα βολέψει λίγο και στο αισθητικό κομμάτι του κουτιού, αλλά και στο πρακτικό, δηλαδή θα μπορούμε εύκολα, χωρίς φόβο, να τα σφίξουμε εκεί, να τα ζορίσουμε. Αυτό είναι πολύ μεγάλος ανεμιστήρας και ήρθε η ώρα να κινηθούμε λίγο προς τα πίσω για να βάλω το τροφοδοτικό. Σε αυτά τα κουτιά με τη συγκεκριμένη διάταξη, όπου το τροφοδοτικό πάει κάτω, προφανώς και ο ανεμιστήρας πάει στην κάτω πλευρά. Από κάτω τραβάμε αέρα και τον διοχετεύουμε μέσα στο τροφοδοτικό και έπειτα στην πίσω πλευρά. Βάζουμε το τροφοδοτικό και ήρθε η ώρα να βάλουμε και τις βίδες. Έχει και μία παραπάνω. Συνήθως έχουν 4 βίδες, θα το έχει 5. Σου λέει πάρε και μία περίσσευμα. Λοιπόν, βάλαμε το τροφοδοτικό. Εδώ βλέπουμε, βέβαια, έχουμε όλη την μπλεξούδα εδώ να περισσεύει. Βέβαια, από την μπλεξούδα, εκτός από αυτά τα δύο τα βασικά, θα χρειαστούμε άλλη μία οχτάπινη για την κάρτα γραφικών και χρειαζόμαστε και μία μόνο SATA για τον ένα μηχανικό δίσκο που έχουμε να βάλουμε εδώ πέρα. Αυτός ήταν και ένας λόγος που διαλέξαμε το full wired. Εντάξει, θα μπορούσαμε να βάλουμε ένα modular, να βάλουμε μόνο το SATA και τέλος, έτσι. Και ένα PCI Express για την κάρτα γραφικών. Και όλα τα να μην τα χρειαζόμαστε. Όμως, γλιτώσαμε, να το πούμε έτσι, και ένα δεκάρικο. Πήραμε την έκδοση, τέλος πάντων, το μη modular, το κανονικό, το full wired. Όλα αυτά τώρα τα καλώδια θα έχουμε αρκετό χώρο να τα δέσουμε και να τα αφήσουμε εδώ μέσα. Είναι καθαρά θέμα δικό σας. Τώρα, αν θέλετε το modular, εννοείται πως είναι και αισθητικά πιο ωραίο, αλλά σε απόδοση δεν θα δείτε καμία διαφορά. Και η επιλογή, δηλαδή, το αν είναι modular ή όχι, πρέπει να γίνει με βάση το πόσες συσκευές θα έχουμε που χρειάζονται τροφοδοσία. Ή
τι κουτί έχουμε διαλέξει και τι χώρους έχει, έτσι ώστε να αποθηκεύσουμε τυχόν περισσευόμενα καλώδια. Οπότε ας βγάλω λίγο και το τζάμι από μπροστά, έτσι ώστε να προετοιμάσω λίγο το χώρο για να μπει η μητρική. Ωστόσο θα βάλω βέβαια και το σκληρό δίσκο και να σας δείξω λίγο τι ιδιαιτερότητες έχει η τοποθέτηση του σκληρού δίσκου στο συγκεκριμένο κουτί. Λοιπόν, το τζάμι το έχω πει και στο βίντεο που το έκανα παρουσίαση, αλλά γενικότερα σε όλα τα PC build τα οποία έχουν tempered glass, προσοχή το που θα τα κομπήσετε για να μην έχετε ανεπιθύμητα αποτελέσματα. Λοιπόν, θα ανοίξουμε τώρα τον σκληρό δίσκο, να βρούμε και το σακουλάκι με τις βίδες. Ωραία, εδώ είμαστε. Λοιπόν, το συγκεκριμένο κουτί έχει εδώ πέρα το σημείο που μπαίνουν οι 3,5 ιντσών δίσκοι. Με ποιο σκεπτικό μπαίνουν? Εδώ μας παρέχει κάποιες λίγο περίεργες βιδούλες, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην πάνω κάμερα, είναι αυτές εδώ. Αυτές τώρα οι βίδες πρέπει να μπουν στην μία πλευρά του δίσκου και συρταρώνουν σε αυτό εδώ το σημείο, και από την άλλη απλά χρησιμοποιούμε αυτές εδώ τις χειρόβιδες, τέλος πάντων τις βίδες που τις φύγουμε τέλος πάντων με το χέρι εδώ, και σταθεροποιούμε το δίσκο μας. Ωραία, οπότε έτσι όπως είναι ο δίσκος, θα βάλουμε τις δύο αυτές βίδες εδώ. Το βλέπετε και από την πάνω κάμερα. Τις βάζουμε στις δύο πρώτες, όχι εδώ πέρα, θα δείτε και το λόγο, γιατί ας το πούμε, η εγκοπή που είναι για να κυλήσει μέσα ο δίσκος είναι πολύ μικρός, δεν είναι τόσο στο μήκος, είναι τόσο. Οπότε ας τις βιδώσουμε, έλα να κάνει την αρχή. Ωραία, βάλαμε τη μία. Ωραία, μπήκε. Εδώ μας παρέχει άλλες δύο, οπότε οι βίδες, με τις βίδες που μας παρέχει μπορούμε να βάλουμε μέχρι δύο μηχανικούς δίσκους. Οπότε μπαίνει ο σκληρός δίσκος, εννοείται πως τα καλώδια τα αφήνουμε να μπουν από την πίσω πλευρά, διότι από εδώ πέρα υπάρχει ο χώρος να περαστεί τέλος πάντων και το καλώδιο της τροφοδοσίας και το SATA το καλώδιο. Εμείς θα το βάλουμε εδώ ψηλά. Συρτάρωσε, κουνάει βέβαια. Από την άλλη πλευρά θα βάλουμε τη βίδα και θα το σταθεροποιήσουμε. Ο λόγος που τον βάζω τώρα τον δίσκο είναι ότι αν δέσω τα καλώδια και τα χώσω, να το πω έτσι μέσα, μπορεί να μην μπορώ εύκολα να βάλω το χέρι μου αργότερα για να σφίξω τη βίδα. Και μία βίδα που έβαλα αρκεί. Θα βάλουμε και το backplate πίσω, και αυτό το έχω πει σε όλα τα PC build. Βάζετε το καλά, και εδώ πέρα αυτό εδώ το ελασματάκι το έχω πει, να το δείτε και στην κάμερα και στην πάνω. Αυτό εδώ το σημείο που είναι της HDMI το στραβώνουμε, το πάμε λίγο προς τα πίσω, γιατί έτσι όπως θα μπει η μητρική δεν θέλουμε αυτό το σιδεράκι, έτσι όπως ήταν πριν, να μπει μέσα στη θύρα. Βέβαια, εμείς θα βάλουμε κάρτα γραφικών, και λόγω του επεξεργαστή που βάλαμε, αναγκαστικά θα βάλουμε κάρτα γραφικών, αλλά το αναφέρω για να μην υπάρχει θέμα, γιατί μπορεί να κάνει ζημιά και στο καλώδιο, αυτό είναι το λιγότερο βέβαια, αλλά να μην κάνει ζημιά στην ίδια τη θύρα και κατά επέκταση στη μητρική. Πριν προχωρήσω, να σας ευαισθητήσω λίγο την προσοχή. Στο βίντεο στο οποίο είχα κάνει unbox το συγκεκριμένο κουτί, σας είχα πει για τα καλύματα εδώ των πίσω, τέλος πάντων του πίσω κουτιού, ότι σε αυτό το σημείο είναι καλύτερα να αφαιρεθούν, διότι με τον τρόπο που μπαίνει η μητρική και με τον τρόπο που είναι κατασκευασμένο, μετά δεν έχουμε χώρο να τα στραβώσουμε. Οπότε εγώ ξέρω, επειδή το έχω δει στην πράξη και γι' αυτό το λόγο σας το λέω, αυτά τα δύο θα πρέπει να βγάλω για να μπει σε λίγο η κάρτα γραφικών προς το τέλος, οπότε τα σπάω εγώ από τώρα. Πάνω στις κάρτες δεξιά μπορείτε να δείτε το βίντεο που το είχαμε κάνει παρουσίαση, και προς το τέλος περίπου του βίντεο το είχα αναφέρει το συγκεκριμένο. Αυτά είναι σιδεράκια τα οποία τα σπάσαμε τέλος, δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε ξανά τα ίδια. Οπότε θα ξεκαθαρίσουμε τι καλώδια αρχικά θα χρειαστούμε. Όπως είπαμε, εντάξει, το βασικό το 24πινο, ένα λεπτό προσωρινά να τα κουμπίσω εδώ. Θα χρειαστούμε ένα για την κάρτα γραφικών, άστο εδώ στην άκρη και αυτό, και το δεύτερο το 8πινο, η δεύτερη τροφοδοσία, συν ένα SATA, μόνο ένα SATA για τον σκληρό μας δίσκο, τον μηχανικό, τον 3TB, τον οποίο επιλέξαμε. Και θα διαλέξω αυτή την πλεξούδα. Τώρα όλα τα υπόλοιπα θα τα δέσω και θα τα χώσουμε μέσα εκεί που υπάρχει αρκετός χώρος. Τώρα με βλέπετε λίγο και τα κάνω με
Προσπαθώ να δώσω λίγο βάρος τώρα, να τα φτιάξω καλά για να μην τα έχω αργότερα. Λοιπόν, οπότε τα τυλίγουμε. Μπορείτε να βάλετε είτε δεματικά που μας παρήχε και το τροφοδοτικό αλλά και η μητρική, ή μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και αυτά τα σιδεράκια τέλος πάντων που δένουν τα καλώδια, αυτά τα σειρματάκια. Εγώ καμιά φορά προτιμώ τα σειρματάκια γιατί πολύ εύκολα τα λύνετε. Ενώ το δεματικό θα χρειαστεί να το βάλετε ψαλίδι ή κάποιο κοπί ή κάποιο ειδικό τέλος πάντων κοφτάκι, να το πω έτσι, για να τα κόψετε. Και εκεί που είναι τώρα σε στενό να βάλετε κοφτάκι μπορεί να γίνει και κάποιο λάθος. Τώρα δεν έχω και εγώ κοφτάκι και χρησιμοποιώ το κοπίδι. Λοιπόν, οπότε τα χώνω εδώ πέρα όλα αυτά που δεν χρειάζονται και όλα αυτά που θα χρειαστούν θα τα φτιάξουμε αργότερα μόλις μπουν δηλαδή και οι συσκευές. Οπότε το αφήνουμε λίγο προσωρινά στην άκρη και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε το μπλοκ εδώ πέρα, το κομμάτι που είναι της υδρόψυξης. Χρησιμοποιείται τέλος πάντων για τη συγκεκριμένη υδρόψυξη που έχω χρησιμοποιήσει, έτσι. Μας παρέχει τις βίδες, το backplate παραμένει το μαμίσιο τέλος πάντων της AMD. Οπότε στο μαμίσιο αυτό backplate θα χρησιμοποιηθεί για να βιδωθεί το μπλοκ εδώ πέρα της ψύχτερας. Η υδρόψυξη, όπως είπαμε, Corsair H45 είναι η οικονομική λύση από την Corsair. Δεν είναι η καλύτερη δυνατή. Δεν έχει φωτάκια, δεν είναι και η καλύτερη όσον αφορά το θόρυβο, είναι όμως μια καλή απόδοση με χαμηλή τιμή που δεν θα έχουμε κανένα θέμα στο συγκεκριμένο επεξεργαστή. Ο συγκεκριμένος επεξεργαστής είναι 65W μόλις. Εγώ τη συγκεκριμένη ψύχτρα, την υδρόψυξη τέλος πάντων, την έχω βάλει στον δικό μου επεξεργαστή, ο οποίος είναι ένας Phenom 2 125 TDP έχει, φανταστείτε, και τον κατεβάζει και δουλεύω, κάνω export για παράδειγμα τα βίντεο που βλέπετε, όλο τα βίντεο του καναλιού και όλη μου η διαδικτυακή παρουσία γίνεται, η δουλειά τέλος πάντων γίνεται μέσα από αυτόν τον υπολογιστή. Με δεκαετίες πλέον, αλλά τον ψύχω αναγκαστικά με τη συγκεκριμένη υδρόψυξη. Και κάνει μια χαρά τη δουλειά της, έτσι. Όσον αφορά τώρα τις υδροψύξεις, εκεί πρέπει να ρίξετε αρκετό διάβασμα στο manual, να παρατηρήσετε πάρα πολύ καλά τις εικόνες, να διαβάσετε τις λεπτομέρειες που γράφουν. Η κάθε ψύχτρα, η κάθε υδρόψυξη είναι διαφορετική. Εγώ δεν μπορώ να πω ότι έχω και τη μεγαλύτερη εμπειρία. Ζήτημα να έχω βάλει 10 υδροψύξεις στη ζωή μου. Εννοείται αυτές είναι όλοι ουνοάν, είναι κλειστού τύπου τέλος πάντων. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε τις βίδες εδώ που μας αναφέρει for AMD Original Backplate. Δηλαδή θα χρησιμοποιήσουμε για AMD και που θα έχουμε τέλος πάντων το Original Backplate. Έχει δηλαδή το σπήρωμα, ταιριάζει κανονικά εδώ πέρα στο δικό μας σημείο. Όλα αυτά τα υπόλοιπα, όπως και αυτά εδώ που είναι για Intel, μπορούμε να τα φυλάξουμε σε κάποια άκρη, ποτέ δεν ξέρετε αν θα χρειαστούν μελλοντικά. Το manual και αυτά τα κρατάτε, να τα διαβάζετε, να συμβουλεύεστε το πώς μπαίνουν. Όπως είπα, το βάζω σε αυτό το σημείο αρχικά γιατί είμαι μόνος μου και τώρα βολεύεται, αντί να βάλω κάποιον να κρατάει το πίσω μέρος και να είναι τοποθετημένο εκεί, έτσι ώστε να βάλουμε και το ψυγείο τέλος πάντων και αυτό, το βάζω από τώρα και θα τα φέρω και τα δύο μαζί να τα βάλω στο κουτί σε λίγο. Για να είμαι ειλικρινής, έχω κάνει μια μικρή προετοιμασία, δηλαδή έχω ξαναφτιάξει παρόμοιο PC build και ξέρω περίπου πώς πρέπει να πάνε περίπου τα λάστιχα και σε ποιο σημείο να πάει η αντλία. Η ιδιαιτερότητα που έχει αυτή η ψύκτρα είναι ότι εάν έχετε χώρο για 120 χιλιοστά για 12 ανεμιστήρα, αυτή η υδρόψυξη δεν σας κάνει. Για 120, τέλος πάντων για 120 ανεμιστήρα είναι πολύ ογκώδης. Έχει το κομμάτι αυτό εδώ, την κάνει λίγο δύσχρηστη ως προς την τοποθέτηση σε κουτί. Εγώ στο H510 έχω κάνει πατέντα και την έχω βάλει στο μπροστά μέρος και έχω αντιστρέψει τον ανεμιστήρα και έχω κάνει διάφορα. Και ο λόγος του ιδιαίτερου σχεδιασμού της αυτού είναι ότι την αντλία δεν την έχει εδώ πέρα όπως οι περισσότερες, αλλά τον έχει εδώ πέρα, δηλαδή στο σημείο που είναι εδώ το radiator. Εμείς τώρα στο κουτί θα το βάλουμε στο πίσω μέρος και θα βγάλουμε τέλος πάντων τον ανεμιστήρα που έχει το κουτί στο πίσω μέρος και θα το βάλουμε μπροστά και θα μπει αυτό στο πίσω μέρος, έτσι ώστε να λειτουργήσει σαν έξοδος. Δηλαδή το ψυγείο να είναι στην έξοδο του αέρα. Χρησιμοποιούμε αυτό το μεταλλικό που μας παρήχε η υδρόψυξη για να τοποθετήσουμε. Στους AMD αισθητικά βέβαια δεν είναι τόσο ωραίο όσο στις Intel. Αναγκαστικά πρέπει να μπει
το κορσέρο τέλος πάντων θα είναι στο πλάι. Είτε διαλέγουμε αυτή την πλευρά είτε την άλλη πλευρά. Το ίδιο τον έχω και στο δικό μου τέλος πάντων που έχω επίσης έναν παλιό AMD. Τα λάστιχα είναι χοντρό κανονικά, αλλά δεν έχουν έξτρα προστασία. Αυτό και αισθητικά λίγο δεν μας αρέσει ιδιαίτερα. Αλλά όπως είπαμε, στο συγκεκριμένο PC Build δεν μας ενδιαφέρει καθόλου το κομμάτι του αισθητικού, το αν είναι όμορφο ή αν έχει φωτάκια ή αν έχει τέτοια διάφορα. Εδώ πέρα εννοείται πως μας παρέχει, έχει ήδη βάλει την πάστα η οποία είναι απαραίτητη. Το έχω ξαναπεί σε όλα τα προηγούμενα PC Build. Εάν κάποιος δεν γνωρίζει να βάλει, αν έχει κάποια πάστα τέλος πάντων, αν δεν γνωρίζει το πόσο πολύ ή το πόσο λίγο πρέπει να βάλει ή το πώς πρέπει να την απλώσει, καλύτερα να αφήσει την μαμίσια για να μην έχετε ανεπιθύμητα αποτελέσματα. Αν κάτι γίνει κάτι λάθος ή αν τη βάλετε ή αν βάλετε πολύ και τρέξει ή αν δεν βάλετε επαρκή ποσότητα και δεν κάνει δουλειά. Λοιπόν, αυτό μπαίνει κάπως έτσι. Εμείς είπαμε θα το βάλουμε σε αυτό το πλάι. Έχω κάνει, όπως είπα, μια πολύ μικρή προετοιμασία. Έχω δει σε άλλο παρόμοιο σύστημα που έχω ξαναφτιάξει πως μπαίνει. Γι' αυτό με βλέπετε και το βάλα στην αρχή. Τα λάστιχα τώρα πρέπει να μπουν ή από αυτή την μεριά ή από την άλλη, αλλά λόγω του ότι θα είναι εδώ στο πίσω μέρος, στο κουτί, θα κάνουν μικρή διαδρομή. Εάν ήταν εδώ πέρα θα ζοριζόταν πολύ περισσότερο, γι' αυτό το πήγα πιο εδώ. Σε συνδυασμό βέβαια και από τη μεριά των μνημών εδώ, ότι βάζουμε στην θέση 2 και στην 4 και όχι στην 1, δεν θα κουμπάνε εδώ πέρα, οπότε δεν έχουμε τέτοιο ζήτημα. Να επαναλάβω βέβαια ότι δεν ήταν απαραίτητη η υδρόψυξη, ήταν θέλημα, να το πούμε έτσι, του χρήστη να βάλει υδρόψυξη. Αν θέλει κάποιος το κάνει overclock, να κάνει πειραματισμούς, εκεί εντάξει. Ωραία, αυτές οι 4 βίδες, όπως είπα το βάζω τώρα διότι είμαι μόνος μου και δεν έχω κάποιον να μου το κρατάει το backplate στο κουτί αν ήταν σε όρθια θέση ή αν ήταν σε ξαπλωτή θέση. Τα σφίγγω στα βρωτά πάντα, δεν βάζουμε μόνο μία βίδα full, το έχω πει και στις κανονικές της ψύχτερες ισχύει αυτό. Το σφίξιμο με το χέρι πιστεύω, όχι, εδώ θέλει λίγο ακόμα, εδώ τερματίζει. Τα ελαττήρια που έχουν είναι ισχυρά, κρατάει το μπλοκ εδώ εκεί που πρέπει, το κρατά στη θέση του. Υπήρχε μία περίπτωση να μπορούσαμε να το βάλουμε και έτσι, αλλά μόνο εάν τα λάστιχα έπρεπε να βγαίνουν ακριβώς στην ευθεία. Δεν είχαμε περιθώριο καθόλου να τα στρίψουμε, διότι μόνο και μόνο αν ήταν ευθεία θα μπορούσαμε να τα σφίξουμε. Φανταστείτε αυτά τα δύο να ήταν εδώ πέρα. Αν ήταν στο πλάι δεν θα μπορούσαμε ούτε να το σφίξουμε, αλλά θα ακουμπούσε και εδώ στο μέταλλο και ενδέχεται να είχαμε κάποια διαρροή. Δεν ξέρω, αν ακουμπούσε το μέταλλο και ζοριζόταν, δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Λοιπόν, προετοιμάζουμε εδώ το χώρο. Όπως είπαμε, επειδή θα μπει στο πίσω μέρος του κουτιού το radiator, πρέπει να αφαιρέσω τον ανεμιστήρα τον προεγκατεστημένο που είχε το Cooling Stronghold. Ωραία, βγάλαμε τον ανεμιστήρα και φέρνουμε το κουτί εδώ πέρα. Τώρα αναγκαστικά λόγω χώρου δεν μπορείτε να το δείτε στην πάνω κάμερα. Τοποθετώ εγώ τα standoffs τώρα εδώ στη μητρική. Λοιπόν, βάλαμε και τα standoff, οπότε είμαστε έτοιμοι τώρα να το βάλουμε όλο αυτό το πράγμα. Το πιάνουμε εδώ πέρα. Ωραία, έβαλα μία βίδα, οπότε τώρα θα το φέρω εδώ λίγο πιο κεντρικά, μήπως και το βλέπετε κι εσείς. Εδώ να πω δύο πράγματα για τη συγκεκριμένη ξανά υδρόψυξη και το πίσω μέρος. Το συγκεκριμένο κουτί, και είναι και αυτός ένας λόγος που το θεωρούμε value for money, είναι ότι παρόλο που χωράει 12 ανεμιστήρα, έχει αρκετό χώρο ώστε ο 12 ανεμιστήρας να κινηθεί λίγο πάνω ή λίγο κάτω. Οπότε, λόγω του ότι το συγκεκριμένο radiator της συγκεκριμένης υδρόψυξης είναι λίγο ιδιαίτερο, είναι λίγο ογκώδες για 12 τέλος πάντων, για 120 χιλιοστά, στο συγκεκριμένο και μόνο κουτί μπορεί να μπει στο πίσω μέρος. Εγώ που έχω την ίδια ψύχτρα και έχω το NGXT, το H510, υποτίθεται ένα πολύ πιο ποιοτικό κουτί και πιο ακριβό, δεν είναι πολύ πιο στενά τα πράγματα εκεί πέρα. Για το λόγο του ότι δεν είχε παραπάνω χώρο, δεν μπορούσα να τη βάλω στο πίσω μέρος, ενώ προτιμούσα να το βάλω στο πίσω μέρος. Βέβαια, για αυτό το λόγο έχει αυτό εδώ το ανταπτοράκι, είναι σαν προέκταση που μπορείτε πρώτα να βάλετε αυτό και έπειτα να μπει το radiator. Βέβαια, σε αυτή την περίπτωση, εάν προσθέσουμε στο ήδη ογκώδες αυτό πράγμα, βάλουμε και αυτό, βγαίνει ένα μήκος δεν ξέρω πόσα, είναι σχεδόν 9-10 εκατοστά. Είναι ένα πολύ μεγάλο πράγμα αν θέλουμε να το βάλουμε στο πίσω μέρος, που εγώ δεν τον είχα τόσο χώρο στο συγκεκριμένο
κουτί. Στο παλιό μου κουτί το είχα με αυτόν τον τρόπο που ήταν ένα full tower, αλλά εντάξει, είπαμε, θέλαμε λίγο να βελτιώσουμε και την εικόνα του κουτιού. Αυτό που σας λέω, πάνω δεξιά στις κάρτες μπορείτε να δείτε το βίντεο στο οποίο έκανα αλλαγή του γραφείου και από το παλιό κουτί που το είχα στα πόδια μου, τέλος πάντων, το έφερα πάνω στο μπάγκο, τέλος πάντων. Αν θέλετε, πάνω δεξιά στις κάρτες να δείτε το συγκεκριμένο βίντεο. Σταθεροποιήσαμε την μητρική και ήρθε η ώρα να σταθεροποιήσουμε και το radiator στο πίσω μέρος του κουτιού, στην έξοδο του αέρα. Εδώ τώρα θα το φέρουμε εδώ στο πίσω μέρος για να έχουμε χώρο, να το βλέπετε κιόλας, για να μπορώ και εγώ να δουλέψω. Λοιπόν, το φέρνω εδώ. Θα κάνω μια πατεντούλα για να το βλέπετε λίγο με πιο πολύ φως. Θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το φωτάκι. Το συγκεκριμένο φως το είχα κάνει unbox σε προηγούμενο βίντεο πάνω δεξιά στις κάρτες. Μπορείτε να δείτε το unbox αυτό. Αυτό υποτίθεται είναι ένα φως για το κινητό. Το κλιπάρουμε πάνω στο κινητό. Αλλά όπως είπα, μπορεί να έχει πάρα πολλές χρησιμότητες. Μία χρησιμότητα είναι και αυτή εδώ που θα κάνω τώρα. Λόγω του κλιπ θα το βάλω εδώ πέρα για να βλέπετε λίγο καλύτερα στο εσωτερικό του κουτιού. Κλείνει η παρένθεση ως προς αυτό. Όπως είπα, λόγω της ιδιαιτερότητας που έχει η συγκεκριμένη υδρόψυξη, το κομμάτι της αντλίας το έχει εδώ πέρα κάτω. Γενικότερα, το πώς θα μπει μια υδρόψυξη είναι λίγο πονοκέφαλος. Γενικότερα υπάρχει μεγάλος προβληματισμός εκεί έξω για το πού είναι η καλύτερη θέση, πού πρέπει να μπει η αντλία, πιο ψηλά, πιο χαμηλά, πού θα μπει το radiator, θα μπει στο πλάι, θα μπει πάνω, θα μπει οπουδήποτε. Γενικότερα ένας άτυπος κανόνας λέει ότι κανονικά το κομμάτι της αντλίας πρέπει να είναι χαμηλότερα από από το επίπεδο τέλος πάντων που είναι το νερό. Στο συγκεκριμένο δεν είναι εδώ πέρα η αντλία, οπότε αναγκαστικά θα πρέπει να το βάλουμε κάπου πιο ψηλά. Είναι εδώ πέρα η αντλία, οπότε για αυτόν τον λόγο το βάζουμε σε αυτό το σημείο. Επαναλαμβάνω όμως, στο συγκεκριμένο κουτί που έχει αρκετό χώρο που μπορούμε να κινήσουμε τον ανεμιστήρα λίγο πιο πάνω ή λίγο πιο κάτω, δηλαδή θεωρητικά το κάθετο ύψος είναι παραπάνω από 12 εκατοστά, χωράει το συγκεκριμένο radiator. Το συγκεκριμένο, το H45, έτσι, που έχει τον περίεργο σχεδιασμό, όχι για οποιοδήποτε 12 radiator, έτσι, αν έχετε ας πούμε, κάποιες άλλες εταιρείες, σίγουρα θα έμπαινε καλύτερα. Έτσι. Το βάζουμε κατά αυτόν τον τρόπο, οπότε είμαστε πιο χαμηλά σε σχέση με το πιο ψηλό σημείο που είναι εδώ πέρα, οπότε θεωρούμε ότι είναι καλή τοποθέτηση. Τώρα, κάτι άλλο που πρέπει να προσέξουμε είναι η επιλογή των βιδών που θα βάλουμε στο συγκεκριμένο και να στηρίξουμε το radiator πάνω στο κουτί. Αν χρησιμοποιήσουμε το κομμάτι αυτό το πλαστικό που σας έδειξα νωρίτερα και είναι είτε αυτές οι μακριές είτε είναι αυτές οι πιο κοντές, αλλά και οι κοντές που έχει είναι αρκετά μεγάλες και υπάρχει κίνδυνος βάζοντάς τις εδώ πέρα να τερματίσουν και να κουμπίσουν εδώ στις γρίλες που έχει το radiator και να κάνουμε ζημιά. Αυτό εδώ το σπήρωμα όμως είναι ακριβώς με το ίδιο σπήρωμα που έχουν οι περισσότερες βίδες του κουτιού. Είναι αυτές που προορίζονται για τα καπάκια, για αυτές που προορίζονται στους μηχανικούς, στους 3,5 ιντσών σκληρούς δίσκους. Οπότε και εγώ δεν θα βάλω αυτές που μου παρέχει η υδρόψυξη, αλλά θα βάλω τις λίγο πιο κοντές που έχω έτσι κι αλλιώς λόγω του κουτιού. Θα βάλω βέβαια και τη ροδελίτσα για να έχουν μεγαλύτερο φάρδος, να μην έχω θέμα. Αυτό βέβαια γενικότερα καλό θα είναι, όπως είπα, να συμβουλεύεστε τα manual τα οποία παρέχουν οι κατασκευαστές. Δεν θα το έλεγα πατέντα, απλά είναι από ανάγκη το κάνω, διότι έχει τις ιδιαιτερότητές της η συγκεκριμένη υδρόψυξη. Και πρωτού βάλω και τις υπόλοιπες βίδες, να δείτε λίγο τη διαφορά. Αυτή είναι αυτή που μου παρήχε η υδρόψυξη και αυτή είναι αυτή που θα βάλω εγώ. Αυτή σίγουρα είμαι 100% βέβαιος ότι θα τερμάτιζε και θα κουμπούσει το ψυγείο. Και καλά να κουμπούσει σε κάποια γρίλια, μην ακουμπήσει σε κάποιο σημείο που περνάει το νερό τέλος πάντων που έχει και έχουμε άλλα θέματα. Γενικότερα καλό θα είναι να μελετάτε το πώς θα μπει. Αν δεν είστε βέβαιος, μπορείτε να συμβουλεύεστε ακόμα και κάποια βίντεο στο ίντερνετ. Αν και πάλι νομίζετε ότι δεν τα καταφέρετε, συμβουλευτείτε κάποιον ειδικό ή κάποιον που να έχει μεγαλύτερη εμπειρία με αυτά και να κόβει λίγο και το μάτι. Ή αλλιώς παίρνετε μια καλή αερόψυξη και είστε πάλι καλυμμένοι. Ή αφήνετε τη μαμίσια, δηλαδή στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν είναι ότι δεν απαιτεί το τέλος πάντων, δεν είναι ότι ήταν super χρήσιμο τέλος πάντων αυτό. Σταθεροποιήσαμε και το ψυγείο μας. Εδώ κάνει την καμπύλη, δεν έχει έντονη καμπύλη κάπου, δεν έχει κίνδυνο κάπου να κόψει,
φαίνεται να έχει πίεση σε κάποιο σημείο. Οπότε ήρθαμε λίγο πιο κοντά, οπότε ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε λίγο με τα καλώδια. Εδώ να συμπληρώσω κάτι που μου αρέσει είναι ότι έχει σε αυτό εδώ το σημείο μία τρυπούλα όπου μπορούμε να περάσουμε την τροφοδοσία για την κάρτα γραφικών. Οπότε δεν χρειάζεται να το φέρουμε από πιο πίσω το καλώδιο και να είναι ένα μεγαλύτερο κομμάτι εκτεθειμένο, να το πω έτσι, να φαίνεται. Το βγάζουμε μόνο από εδώ πέρα. Οπότε ένα μεγάλο του κομμάτι κρύβεται. Ήρθε η ώρα να βάλω τα δύο καλωδιάκια της υδρόψυξής μας στη μητρική. Έχει δύο καλωδιάκια. Ένα τετράπινο PWM, το οποίο είναι για τον ανεμιστήρα, και έχει και ένα τρίπινο, το οποίο είναι για την αντλία. Η μητρική μας έχει δύο συνδέσεις, CPU Fan 1 και CPU Fan 2 κάθετος WP. Στο CPU Fan 1 θα μπει το PWM, δηλαδή του ανεμιστήρα, και στο CPU Fan 2 κάθετος WP, το οποίο σημαίνει Water Pump, θα μπει η αντλία μας. Απλά στο BIOS μετά πρέπει να ορίσετε ότι το CPU Fan 2 είναι pump και όχι κάποιος ανεμιστήρας δεύτερος. Αυτό για σημείωση για τη συγκεκριμένη μητρική. Τώρα, αν εσείς χρησιμοποιήσετε τη συγκεκριμένη ψύχτρα με κάποια άλλη μητρική, πρέπει να βρείτε ποιο σημείο, τέλος πάντων, είναι αυτό που προορίζεται για αντλία. Και μετά ίσως με κάποιες ρυθμίσεις. Τώρα, επειδή δεν θέλω να πάει ευθεία και να χαλάσω, ας το πούμε, την εικόνα, έχουμε αρκετό χώρο. Όπως είχαμε δείξει και στο unboxing του κουτιού, να τα περάσουμε από πίσω. Έχουμε πολύ χώρο και είναι αρκετά μακριά τα καλώδια. Βάλαμε τροφοδοσίες και τα USB και τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε τα βασικά μικρά καλωδιάκια που είναι για τα μπροστινά κουμπάκια και για τις ενδείξεις της LED. Το έχω πει σε όλα τα βίντεο τα προηγούμενα ότι συνήθως τα γράμματα που γράφουν εδώ Power Switch ή HDD LED ή Power LED, όλα αυτά, συνήθως αν τα βάζετε προς τα κάτω δουλεύουν κανονικά, είναι σωστά η πολικότητα. Αν και όπως έχω πει στα κουμπιά δεν έχει σημασία αν θα μπει τη μία πλευρά η πολικότητα ή από την άλλη. Για τα LED έχει σημασία. Όπως επίσης και για το πώς μπαίνουν πρέπει να κοιτάξετε στο manual αν δεν το έχετε ξανακάνει. Οι περισσότεροι που ασχολείστε με αυτό θα ξέρετε ότι ίσως στο 99% των μητρικών, ειδικά των standard, των branded μητρικών, πάνε κατά αυτόν τον τρόπο που μπαίνει και στη συγκεκριμένη. Ωραία, βάλαμε. Το μόνο που μας λείπει είναι, επειδή είχαμε αφαιρέσει το πίσω ανεμιστήρα, θυμάστε, θα το βάλουμε στην μπροστά πλευρά, έτσι ώστε αντί για έναν να έχουμε δύο στην μπροστά πλευρά. Τώρα εδώ ίσως έκανα βλακία, έπρεπε να τον βάλω νωρίτερα, διότι έχω δέσει τα καλώδια και δεν έχω περιθώριο να κουνήσω το πλαστικό, αλλά εντάξει, θα το βάλουμε. Έτσι όσο από μέσα θα μπουν οι βίδες, οπότε δεν μας νοιάζει. Ωραία, οπότε τώρα βάζουμε τις βίδες. Ωραία, θεωρητικά από καλώδια είμαστε εντάξει, οπότε βάζουμε τις μνήμες RAM Dual Channel 32 GB συνολικά από τη G-Skill RIP JAWS 5 DDR4 εννοείται, 3200 MHz, έχουν και αυτή την ψυχτρούλα. 32 GB είναι εντάξει, είναι πολύ πάνω από το μέσο όρο, από αυτό που έχουν τα περισσότερα συστήματα και έξω. Μπορεί να τρέξει και τις πιο απαιτητικές εφαρμογές με το SRAM, τέλος πάντων δεν θα έχει κάποιο θέμα. 2 και 4 θέση. Σε αυτό επίσης συμβουλεύεστε το manual της μητρικής για το ποιες είναι οι σωστές θέσεις για να δουλεύει σωστά το dual channel στις μνήμες μας. Τελευταίο και καταϊδρωμένο έρχεται το κομμάτι της κάρτας γραφικών που πρέπει να μπει τώρα. Τώρα για την κάρτα γραφικών πολλοί μπορούν να μου πείτε γιατί δεν έβαλες τη Super, γιατί δεν περίμενες να βάλεις μια πιο μεγάλη. Εντάξει, αυτή ήταν η επιλογή του χρήστη, αυτή βάλαμε. Δεν είναι ότι δεν κοιτάμε τώρα απόδοση τιμή ευρώ, αν είναι καλύτερη, αν έχει 5% είναι πιο ισχυρή άλλη. Τη δουλειά μας την κάνουμε και με το παραπάνω σε αυτό που θέλει ο χρήστης, τέλος πάντων. Η υλοποίηση από την Gigabyte είναι η overclocked version, 6 GB GDDR6 εννοείται. Έχει το plate αυτό, είναι πλαστικό βέβαια, είναι πιο πολύ για αισθητικούς λόγους, άντε και λίγο στήριξης, αν και δεν είναι ούτε βαριά ούτε μεγάλη. Έχει μία 8πινη τροφοδοσία. Και επίσης έχει 3 DisplayPort και μία HDMI εξόδους. Δύο ανεμιστήρες όπως βλέπετε και ήρθε η ώρα να τη βάλουμε.
σε αυτό εδώ προφανώς έτσι έχει ένα πλαστικό καλυματάκι που πρέπει να βγει για να την τοποθετήσετε τη μητρική πάνω. Εδώ θα επαναλάβω αυτό που είπα νωρίτερα. Εδώ στο πίσω μέρος, δεν ξέρω αν το βλέπετε, εδώ δεν έχουμε περιθώριο να στραβώσουμε, να το πούμε έτσι, τα μέταλλα για να κάνουμε χώρο στο πίσω μέρος για την κάρτα γραφικών. Αυτό να το έχετε υπόψη όσοι επιλέξετε το συγκεκριμένο κουτί. Το Calling Stronghold χρησιμοποιούμε. Σπρώχνουμε, κουμπώνει εκεί στην PCI Express τη θύρα και σπρώχνουμε εδώ αυτό το που το κρατάει. Θα βάλουμε και δύο βίδες εννοείται. Τώρα είναι και ώρα να βάλω και το πίσω καπάκι εδώ, να κλείσω την τρύπα την πρώτη που στα περισσότερα κουτιά την αφήνω ανοιχτή. Να πω ότι αυτό πρώτη φορά το είπα και στο unbox του κουτιού, ότι αυτό το πράγμα πλαστικό, δεν έχω ξανατύχει ποτέ πλαστικό κάλυμα για τις πίσω PCI, τις εξόδους. Ωραία, και βάζουμε και την τελευταία τροφοδοσία που είναι για την κάρτα γραφικών, μία οχτάπινη. Τα 600W που έχουμε διαλέξει σε Gold, 80 Plus Gold, είναι υπέρ αρκετά. Αν θυμάστε στο περσινό PC Build, πάνω δεξιά στις κάρτες σας έχω ξαναπεί, μπορείτε να το δείτε, που είχαμε φτιάξει βασισμένο ξανά στον 3700X. Τότε είχαμε και πιο πολλές περιφερειακές συσκευές και είχαμε βάλει 550W και πάλι ήταν υπέρ αρκετά και το κουτί δουλεύει μέχρι και σήμερα άριστα, κάνει τη δουλειά του. Ο χρήστης το έχει ευχαριστηθεί. Ωραία, λοιπόν, το βάλαμε, μπήκε και ωραία το καλώδιο εδώ. Αισθητικά είναι πολύ ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Θα κάνω μια τελική τακτοποίηση των καλωδίων, να κλείσω τα καπάκια και θα κάνουμε και την πρώτη δοκιμή να δούμε ότι όλα είναι εντάξει. Αυτό όπως το βλέπετε είναι το πίσω μέρος, έχουν περαστεί τα καλώδια, έχουν δεθεί, υπάρχει χώρος εδώ για να κλείσει το καπάκι. Κλείσαμε και το καπάκι. Επειδή δεν είναι ένα απλό καπάκι και είναι ένα λίγο πιο ποιοτικό κουτί, όπως είπαμε το θεωρούμε value for money σε αυτή την κατηγορία, κλείνει πολύ εύκολα, είναι σκληρό το μέταλλο, είναι χοντρό το μέταλλο, δεν στραβώνει, οπότε πρέπει να το ξαπλώσουμε για να το πιέσουμε από όλες τις πλευρές. Μπήκε πολύ εύκολα. Οπότε αυτό είμαστε, τελειώσαμε. Θα το συνδέσουμε, θα το βάλουμε στο ρεύμα, θα βάλουμε και μία οθόνη για να δούμε ότι όλα είναι ok και είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι, έχω συνδέσει ρεύμα και έχω αφέρει και εδώ μία μικρή οθόνη και ήρθε η ώρα να πατήσουμε το κουμπί. Εννοείται πως πάντα το πρώτο άνοιγμα καθυστερεί αρκετά, έτσι, είναι λογικό, είναι το πρώτο άνοιγμα της μητρικής. Και έχουμε σήμα, ASRock. Είδαμε, δουλεύει το σύστημά μας, είμαστε έτοιμοι. Αυτό ήταν το PC Build μας. Να συνοψίσουμε λίγο τι κομμάτια χρησιμοποιήσαμε για το ισχυρό αυτό workstation. Είναι ένα ισχυρό workstation που βασίστηκε στον Ryzen 7 3700X, έναν οχταπύρινο με 16 threads, έναν πολύ ισχυρό επεξεργαστή, για οποιαδήποτε εργασία και αν του ζητηθεί μπορεί να ανταπεξέλθει. Ο επεξεργαστής πάτησε πάνω στην ASRock V450M Pro 4, μητρική η οποία είναι μικρή σε μέγεθος, είναι προσιτή στην αγορά της, έχει πάρα πολλές παροχές για τα λεφτά της, έχει 4 θέσεις για μνήμη, έχει 2 M2 slots, είναι τέλος πάντων μια normal, καλή μητρική, η οποία υποστηρίζει άνετα τον επεξεργαστή αυτόν. Βάλαμε 32 GB συνολικά, 2 ντυμάκια των 16 GB, είναι στα 3200 MHz cache latency 16. Βάλαμε μία RTX 2060 υλοποίηση από την Gigabyte, είναι η overclocked version. Στους αποθηκευτικούς χώρους χρησιμοποιήσαμε έναν Samsung 970 EVO Plus στα 500 GB και χρησιμοποιήσαμε και έναν μηχανικό δίσκο στα 3 TB από την Toshiba. Όλα αυτά τροφοδοτήθηκαν από το Be Quiet Pure Power 11, είναι ένα τροφοδοτικό 600W με πιστοποίηση 80 Plus Gold. Χρησιμοποιήσαμε και μία υδρόψυξη από την Corsair, την H45, και όλα αυτά μπήκαν στο κουτί Calling Stronghold, ένα minimal κουτί με μαζεμένο μέγεθος. Δεν έχουμε χρησιμοποιήσει κάποιο οπτικό δίσκο, δεν χωράει το κουτί, δεν έχει τέτοια υποδοχή. Αυτά τα κομμάτια είναι που αποτελούν το ισχυρό μας σύστημα. Να επαναλάβω 2-3 πράγματα όσον αφορά το PC Build γενικότερα. Να επαναλάβω ότι τα κομμάτια δεν είναι δική μου επιλογή 100%.
Κατά δεύτερον, είδατε και το thumbnail και ο τίτλος ότι επικοινωνεί ότι αυτό το σύστημα είναι ένα σύστημα των 1200 plus 1200 συν ευρώ. Οι τιμές αυτές αφορούν αρχές Σεπτεμβρίου και η τιμή αυτή αφορά μόνο τα εξαρτήματα και την αγορά των εξαρτημάτων από το πιο φτηνό κατάστημα. Δεν περιλαμβάνει μεταφορικά, δεν περιλαμβάνει συναρμολόγηση, δεν περιλαμβάνει εγκατάσταση και διάφορα τέτοια. Εάν τα κομμάτια αυτά τα ψάξετε, ψάξετε ένα μαγαζί και βρείτε το πιο φτηνό, ναι, μπορείτε να φτάσετε στην τιμή αυτή. Αν τώρα θέλετε κάτι πιο γρήγορα, εννοείται πως θα το βρείτε, κάποια από τα κομμάτια μπορείτε να τα βρείτε πιο ακριβά κάπου αλλού. Ή εννοείται πως αν κάποιος σας το φτιάξει και σας το δώσει έτοιμο, προφανώς δεν θα σας το χρεώσει 1200 ευρώ, θα χρεωθεί κάτι παραπάνω να βγουν και τα κέρδη. Ή αν το ζητήσετε, ή αν αυτό το συγκεκριμένο σύστημα σε κάποιο κατάστημα της επαρχίας, εννοείται πως θα είναι πιο ακριβό. Έτσι, το έχω πει και στο προηγούμενο βίντεο, το τονίζω και τώρα. Αυτό είναι το ολοκληρωμένο μας σύστημα. Από εδώ και πέρα πρέπει να προχωρήσουμε σε κάποιες βασικές ρυθμίσεις στο BIOS και έπειτα μπορούμε να προχωρήσουμε στην εγκατάσταση του λειτουργικού. Πάνω δεξιά στις κάρτες μπορείτε να βρείτε βίντεο στο οποίο έχουμε δείξει στο παρελθόν πώς μπορείτε να κάνετε την διαδικασία αυτή και έπειτα μπορείτε να εγκαταστήσετε όποια προγράμματα θέλετε. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεό μας. Αν θέλετε, κάτω στα σχόλια αφήστε μας τις παρατηρήσεις και τις εντυπώσεις σας και για το συγκεκριμένο PC Build αλλά και για το βίντεο γενικότερα. Αν θέλετε, αφήστε μας ένα like και αν έρχεστε πρώτη φορά στο κανάλι μας, εδώ από κάτω μπορείτε να βρείτε το κουμπί και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας. Επίσης μπορείτε να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι έτσι ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που θα φτιάχνουμε τέτοια βίντεο και όχι μόνο. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο.